2002. Ένα μεγάλο σπίτι στην Αμμουδιά. Στα αριστερά ήταν μια πολύ ωραία θάλασσα, παραλία. Με βότσαλα και καθαρά νερά. Έτσι τα έβλεπα. Κατέβηκα και μπήκα να κολυμπήσω. Αλλά ήταν πολύ δύσκολο. Γιατί χτυπούσα τα χέρια μου και τα πόδια μου στον πάτο. Ήταν πάρα πολύ λίγο το νερό, 1,5 πόδι. Κατασκοτώθηκα. Βγήκα από την θάλασσα και πήγα σε ένα ντους. Άνοιξα την βαλβίδα να ξεβγάλω τη θάλασσα από επάνω μου. Αλλά δεν έβγαινε νερό. Μόλις έσταζε. Έως ότου είδα μια άλλη βαλβίδα, πολύ χαμηλότερα, και άνοιξα αυτή τη βαλβίδα και ξεβγάλθηκα με πλούσια γλυκά νερά. Το νόημα που πήρα από αυτό ήταν ότι ο κόσμος είναι τα νερά της θάλασσας, αυτά που ζούμε και αυτά που κάνουμε. Τα γλυκά νερά πάντα τα ζητάμε. Γι' αυτό μετά το μπάνιο ξεβγαλνόμαστε πάντα με γλυκό νερό. Αυτό είναι ο Λόγος του Θεού και το Πνεύμα του Άγιο.